Λοιπόν, φίλες και φίλοι, τώρα θα πάμε σε ένα σπουδαίο εκπαιδευτικό ίδρυμα, από τα καλύτερα στον τόπο μας και βέβαια με προϊστορία μεγάλη. Είναι το Γαλλοκυπριακό Σχολείο, το οποίο το Σάββατο 8 του μήνα, 8 Φεβράρι, ανοίγει τις πύλες του σε μια ημέρα γνωριμίας. Μαζί μας ο πρόεδρος της Διαχειριστικής Επιτροπής του Γαλλοκυπριακού Σχολείου, ο κύριος Πέτρος Ιωσήφιδης. Καλή σας ημέρα, κύριε Ιωσήφιδη. Καλημέρα, κύριε. Χαιρόμαστε ιδιαίτερα που είστε εδώ. Εγώ χαίρομαι που είμαι εδώ. Είναι ένας πολύ σοβαρός οργανισμός. Καταρχήν έχει ρίζες γαλλικές, έχει μια γαλλική κουλτούρα, μια εκπαίδευση, στηρίζεται φαντάζομαι στη γαλλική παιδεία. Βεβαίως. Άρα δεν έχει παρά κάποιος να υποκληθεί σε αυτό. Πέστε μου λίγο για αυτή την ημέρα που θα γνωριμίας και μετά θα πάμε σε κάποια άλλα θέματα. Κοιτάξτε, 8 του Φεβράρι ανοίγουμε τις πύλες μας. Ο κόσμος γενικότερα, διότι μπορεί να μην είναι ευρέως γνωστό ότι υπάρχει το Γαλλοκυπριακό Σχολείο. Υπάρχει από πότε, νομίζω. Το 2012 μετονομάστηκε, άλλαξε μορφή, διότι ήταν άκρος γαλλικό σχολείο, ήταν το Αρθρού Ραμπό. Και στη βάση της διακρατικής συμφωνίας Γαλλίας και Κύπρου, οι δύο κυβερνήσεις είναι οι πυλώνες, είναι οι ιδρυτές αυτού του σχολείου και αυτής της προσπάθειας. Μεταφερθήκαμε στο πρώην Άτι, με καλύτερες εγκαταστάσεις και περισσότερο χώρο για ανάπτυξη. Και είναι βάση της διακρατικής συμφωνίας στα πολιτιστικά και επιστημονικά θέματα. Και άλλαξε μορφή με την έννοια ότι υπάρχει το αμιγώς γαλλικό πορεία και η δίγλωση, όπου και τα ελληνικά και τα υπάρχουν γαλλικά. Και ελληνικά, έτσι μάλλον. Βεβαίως. Και οι περισσότεροι ντόπιοι, ας το πούμε Ελληνοκύπριοι, επιλέγουν προφανώς τη δίγλωση, όπου τα παιδιά καταλήγουν ουσιαστικά τρίγλωσσα, διότι και τα αγγλικά είναι από τον νηπιαγωγείο. Και στα 12 που είναι το γυμνάσιο εντάσσεται ή τα γερμανικά ή τα ισπανικά. Έχει, κύριε Ιωσήφιδη, κάποιος πλεονέκτημα φοιτώντας εκεί στο Γαλλοκυπριακό Σχολείο για σπουδές στη Γαλλία μετά? Οπωσδήποτε. Βεβαίως με τον μπακαλωρεά, διότι αυτό είναι το απολυτήριο που είναι και εισάξιο, έχεις από τη μία δωρεάν φοιτηση σε οποιοδήποτε πανεπιστήμιο της Γαλλίας, αλλά όχι μόνο. Το μπακαλωρεό είναι ένα από τα δυνατά χαρτιά ανά το παγκόσμιο και έχουμε φοιτητές μας που είναι και στην Αμερική και στην Καναδά, βεβαίως στην Αγγλία που είναι λίγο τσουκτερά τα... Τώρα δεν πας και εύκολα εκεί. Δεν πας εύκολα, εκτός αν έχει συγκεκριμένα... Έχει δίκιο ο κύριος Ιωσήφιδης, διότι τα πράγματα έχουν αλλάξει. Τα πράγματα οικονομικά είναι δυσκολότερα για κάποιον που θέλει να στείλει το παιδάκι του στην Βρετανία, αν και τώρα υπάρχουν και συμφωνίες μεταξύ πανεπιστημίων και... Προσπαθούν ίσως να αποκλωβιστούν από το Brexit και να κάνουν παρακλάδια. Έτσι. Σίγουρα όμως με τον μπακαλωρεά έχουμε φοιτητές και το βλέπουμε και από τα στατιστικά μας που μπορεί να πάνε η Γερμανία ή η Ολλανδία ανά τον κόσμο. Είναι ένα χαρτί, τον μπακαλωρεά, το οποίο σου ανοίγει τις πόρτες. Είναι σπουδαίο το επιτυχίο αυτό. Εννοείται. Να ρωτήσω, φαντάζομαι όταν ξεκινάγατε αυτή την προσπάθεια βάζετε κάποιους στόχους. Λέτε, ας πούμε, εγώ θέλω να κάνω το Γαλλοκυπριακό Σχολείο γιατί πιστεύω στην εκπαίδευση, πιστεύω σε ιδέες, αξίες, ανθρωπισμό. Ποιοι είναι οι δικοί σας στόχοι? Κοιτάξτε, προφανώς ήταν κάτι που έλειπε από την Κύπρο, δεδομένου ότι είμαστε στην Ευρώπη. Το σχολείο αυτό ανήκει και είναι από το μεγαλύτερο πλεονεκτήματα αυτού του σχολείου στο μεγαλύτερο εκπαιδευτικό δίκτυο του κόσμου, το ΑΕΦΕ, που είναι η γαλλική εκπαίδευση στο εξωτερικό, στο οποίο ανήκουν 600 σχολεία σε 140 χώρες με 400.000 φοιτητές. Δίνει τη δυνατότητα να συνεχίζει με την ίδια διδακτέα ύλη σε οποιοδήποτε στις 140 χώρες του κόσμου. Γι' αυτό και προτιμάται από τους διπλωμάτες που τους δίνει τη δυνατότητα, ενώ μετακινούνται, να μένουν στο ίδιο σύστημα. Όπως κάποια αμερικάνικα κολέγια, κάποια πανεπιστήμια. Σίγουρα δίνει και άλλες τεράστιες ευκαιρίες και στους μαθητές και στους δασκάλους, διότι σαν διεθνές δίκτυο δίνει τη δυνατότητα να λαμβάνεις μέρος σε διαγωνισμούς, να υπάρχουν ανταλλαγές φοιτητών, δηλαδή Δευτέρα Λυκείου οι δικοί μας οι μαθητές έχουν τη δυνατότητα, άμα το θελήσουν, για 2 εβδομάδες να πάνε σε άλλο σχολείο άλλης χώρας και να συνεχίσουν τις σπουδές τους, τη μάθησή τους. Γιατί είναι το πρόγραμμα εκείνο, το ορολόγιο πρόγραμμα φαντάζομαι είναι το ίδιο και φανταστείτε τώρα τι μεγάλη εμπειρία είναι για ένα Δευτέρα Λυκείου να προετοιμάζεται και για το πανεπιστήμιο, σημαντικό. Να πηγαίνει, έχουμε μαθητές που έχουν πάει και Ισπανία και Γερμανία, ακόμη και Πολωνία. Μπορείς βέβαια να πάρεις και εκτός Ευρώπης, αλλά το κόστος και το ωράριο είναι λίγο δύσκολο. Για να έρθει κάποιος στο σχολείο σας, να ξεκινήσει δηλαδή, να έρθει στη διάρκεια της χρονιάς,
απαραίτητη προϋπόθεση είναι η γαλλική γλώσσα, φανταζόμαι. Κοιτάξτε, με διαφορά εγώ συστήνω να ενταχθεί από το νηπιαγωγείο, όπου είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι στο γαλλικό σύστημα το νηπιαγωγείο είναι ένα απόσπαστο κομμάτι της εκπαίδευσης. Είναι αυτό που προσπαθεί να κάνει τώρα και το Υπουργείο Παιδείας μας, να μετακυλήσει από την προδημοτική, να πάει και λίγο πιο κάτω. Έκταση στην προδημοτική. Διότι από εμάς ανοίγει η πύλη από τα 2, εντάξει, τα 2-3 που είναι το τρέπετη της σεξιόν, ίσως είναι πολύ μικρά, αλλά σίγουρα από τα 3 μέχρι την προδημοτική μαθαίνουν δειλά-δειλά τη γραφή και ανάγνωση, αλλά με ενθάρρυνση στην αυτονομία, στη δημιουργικότητα. Και δεν είναι μόνο η γλώσσα, δηλαδή ξέρει η γλώσσα, γίνονται και δραστηριότητες άλλες που σε βάζει στο πνεύμα της γλώσσας. Στο πνεύμα και εννοείται είναι τρίγλωσσο και στον νηπιαγωγείο, δηλαδή υπάρχουν και τα αγγλικά και τα ελληνικά και τα γαλλικά. Μπορώ να σου πω με μεγάλη περηφάνεια. Με τι χαρά βλέπεις αυτά τα πάρτι όταν είμαστε μικροί που πάνε και μαζεύονται 20 γονείς και τα παιδάκια δίπλα, που τα βλέπεις να μιλάνε και γαλλικά και αγγλικά και ακόμη και οι ξένοι, δηλαδή οι Γάλλοι, να βλέπουν τα παιδιά τους να μιλούν ελληνικά. Είναι απίστευτο. Ναι. Να σας ρωτήσω, είπατε γαλλικό εκπαιδευτικό σύστημα, έτσι, προσαρμοσμένο στα δεδομένα τα δικά μας και με κάποιες ώρες ελληνικά. Βεβαίως. Με τη νέα νομοθεσία του 19 το σχολείο απαραίτητα να έχει απαραίτητα και σίγουρα εμάς, μιας και είναι Γάλλο-Κυπριακό και ο πόλος έξτρης των ντόπιων, διότι οι ξένοι έρχονται, φεύγουν, είτε υπάρχουν εξωτερικές κρίσεις όπως π.χ. του Λιβάνου, είτε διότι υπάρχει ένα μεγάλο έργο με ευρωπαϊκό συμφερόντων. Το στίχημα είναι οι Κύπροι να μάθουν και να ξέρουν ότι υπάρχει ένα σχολείο το οποίο δίνει τη δυνατότητα τουλάχιστον τρίγλωσσο. Εγώ θεωρώ ότι τελειώνουν τα παιδιά και τετράγλωσσα. Πλεονέκτημα αυτό, μεγάλο. Τεράστιο. Είναι πόρτες, είναι κλειδιά, τα οποία εμείς δυσκολευόμαστε. Ναι, δεν τα είχαμε. Δύσκολη γλώσσα, αγαπητέ κύριο Σιφίδη, η γαλλική. Αφήνουν την ελληνική. Μην μου πείτε πιο εύκολα από την ελληνική. Η ελληνική είναι πολύ δύσκολη. Είναι δύσκολη γλώσσα. Να σου Είχε πω, αυτή την προφορά τη λίγο εγώ είμαι παντρεμένος με Ελληνογαλλίδα. Αν τη ρωτάγα αν ήταν εδώ, μπορεί και να θα βγάζει τον αγκώνα. Διότι είναι εύκολη άμα τη μάθεις από μικρός και μια διαφορά της αγγλικής με τη γαλλική είναι ότι παίζει ρόλο η προφορά. Παίζει, ναι. Στα αγγλικά μπορεί να πει στην ίδια λέξη. Και ελληνικά-αγγλικά μπορεί να μιλήσεις, αγγλικά στα ελληνικά. Στα γαλλικά κάνει. Γαλλικά θέλεις προφορά, Και βλέπεις, εγώ βλέπω τα παιδιά, επειδή είμαι στην τάξη του γιού μου, έχει και παιδάκια που είναι και οι δύο γονείς Ελληνοκύπροι και τα μιλάνε. Φαρσίν που λέμε. Είναι ωραία. Ηχητικά στο αυτή, ας πούμε, είναι ωραία σαν γλώσσα οπωσδήποτε. Πεςτε μου λίγο τι θα γίνει την ημέρα αυτή, 8 του Φεβράρι, είναι Σάββατο, από το πρωί στις 10 μέχρι το μεσημέρι στη 1, σε καταστάσεις του Λευκοσία και Λεμεσό. Τι θα γίνει εκείνη την ημέρα? Θα υποδεχτούμε τους γονείς, ανάλογα με το επίπεδο, διότι άλλοι θα θέλουν να μάθουν για τον νηπιαγωγείο ή για το δημοτικό ή ακόμη και για τις πιο μεγάλες τάξεις. Υπάρχουν διάφορες δραστηριότητες για να δουν και άμεσα οι γονείς. Θα γνωρίσουν και τους καθηγητές και το προσωπικό στο administration και άλλους γονείς που μπορεί να μοιραστούν βεβαίως τις δικές τους εμπειρίες. Και εμπειρίες, σωστό. Λοιπόν, εγώ σας ευχαριστώ κύριε Σιφίδη πάρα πολύ για την παρουσία σας. Είναι ένας οργανισμός εκπαιδευτικός που αξίζει τον κόπο να προβληθεί και εδώ θα είμαστε να τα κουβεντιάζουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ.